Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλους. Απόψε να μας δείτε, να μας θαυμάσετε, να ευχαριστηθείτε. Θα περάσετε πολύ όμορφα, σας το υπόσχομαι. Είναι μια πολύ ιδιαίτερη κομμωδία του Νίλ Σάιμον. Δεν είναι όπως οι κλασικές κομμωδίες που ξέρουμε. Έχει πολύ ιδιαίτερο χιούμορ. Βρισκόμαστε στο Κουλιέτσικο της Ουκρανίας. Εμείς το έχουμε κάνει Ρωσία. Λοιπόν, είμαστε σε ένα κορδιουδάκι λοιπόν της Ρωσίας, το Κουλιέτσικο, που είναι γύρω στα 1800. Εκεί είναι τοποθετείται το έργο. Έχει πέσει μια τρομερή κατάρα στο χωριό, η οποία όμως κατάρα είναι πλασματική. Δηλαδή οι άνθρωποι που ζουν την κατάρα αυτή, τη ζουν γιατί υπάρχει ένας πολύ ιδιαίτερος λόγος. Ο ιδιαίτερος λόγος είναι ο φόβος. Ο φόβος και η επιβολή στο νου. Λοιπόν, θα το δείτε και θα καταλάβετε. Έρχεται λοιπόν μια δασκάλα για να σπάσει αυτή την κατάρα και έχει μόνο 24 ώρα να το καταφέρει αυτό. Μέσα λοιπόν από πολλές τραγελαφικές καταστάσεις που θα δείτε με τα πρόσωπα του έργου, έρχεται το τέλος, θα το δείτε, θα το απολαύσετε, θα το ευχαριστηθείτε. Ο Νίλ Σάιμον, έχω να σας πω ότι είναι ένας από τους σπουδαιότερους Αμερικανούς συγγραφείς, θεατρικούς συγγραφείς. Ένα πολύ γνωστό του έργο, αν δεν σας θυμίζει κάτι, το «Η Λύθη», είναι το «Τσιπόλικη στο πάρκο», με Ρόμπερτ Ρέντφορντ και Τζέιν Φόντα. Λοιπόν, έχει γράψει το «Ατέλειο στο ζευγάρι», έχει γράψει πάρα πολλά έργα τέλος πάντων, είναι ένας πολύ σημαντικός συγγραφέας, πολύ πιο σύγχρονος. Και σας εύχομαι καλή θέαση, να γελάσετε, να το ευχαριστηθείτε και να μας απολαύσετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ την κυρία Ζάκου, ευχαριστώ πάρα πολύ την ομάδα μου γιατί έχει πασχίσει πολύ για αυτό το έργο και θέλουμε να το ευχαριστηθείτε κι εσείς. Να είστε καλά. Ένα ήσυχο μικρό χωριό. Το ιδανικό μέρος για μια δασκάλα σαν και εμένα που βαρέθηκα τα νηπιαγωγεία στη Μόσχα. Να διδάσκω τόσα χρόνια στην νηπιαγωγία. Εδώ είναι το πρώτο μου υπεύθυνο πόστο. Σαν δασκάλα σε ανθρώπους που το έχουν πραγματικά ανάγκη. Βέβαια, δεν το ήξερα το Κουλιέτσικο. Ήρθα λόγω μιας αγγελίας που την είχε βάλει κάποιος Δόκτωρ Ζουμπρίτσκι. Μικρό χωριουδάκι. Εμένα μ' αρέσει. Έχω τόση όρεξη να κάνω μάθημα, να διδάξω πραγματικά. Αλλά δεν βλέπω κανέναν άλλον. Μήπως έφτασα πολύ νωρίς. Λούπι! Μαρούσκα! Καλημέρα! Καλημέρα! Πάει και δύο δεκάδες πράγματα. 2 δωδεκάδες πράγματα? Ναι. 14. Συγγνώμη, όχι. Καλά, άμα τα ειδείς, μπορείς να φέρεις ένα μήνυμα. Μήνυμα? Στα πρόβατα. Μάλιστα. Να τους πεις ότι ο Τσουπάνος τα ψάχνει και να σου πούνε που θα είναι να πάει να τα βρω. Ευχαριστώ. Συγγνώμη, στο όνομά σου? Σνέτσκι.
Και το μικρό σου. Όχι, δεν θα σου πω τώρα. Καλά, δεν πειράζει. Ξέχνα το. Ναι, το ξέχασα. Δεν μου λες, εσύ κουπέλα μου, τι νους είσαι? Εγώ ονομάζομαι Αλεξέ Γετούλσκι. Είμαι καινούργια δασκάλα. Μια χαρά, Αλεξέ Γετούλσκι. Εγώ είμαι ο Τάνε Σνέτσκι. Θα κάνεις εδώ το βράδυ. Μα φυσικά. Το κουλιέτσικο είναι το σπίτι μου τώρα. Εγώ θα ζω, εδώ θα διδάσκω και... Δεν θέλω να το πενευτώ, αλλά είμαι φοβερή δασκάλα. Α, καλά. Όλοι έτσι ήταν. Αλλά έρχονται και φεύγουν. Κανένας δεν άντεξε. Ένας μαναχά άντεξε όλη νύχτα. Το πρώτο μαναχά, μη φανταστείς. Δηλαδή, έχουν έρθει και άλλοι δάσκαλοι εδώ. Χιλιάδες. Χιλιάδες. Μη σου πω και παραπάνω, εκατοντάδες. Αλλά όλοι φεύγουν. Γιατί όλοι εδώ στο Κουλιέτσικο είμαστε ηλίθιοι. Δεν υπάρχει πιο ηλίθιο χωριό από το δικό μας, στο ολόκληρη Μπολόνια. Ρωσία. Ναι, μωρέ, εντάξει. Όλοι καλοί άνθρωποι. Από μυαλό όμως κουκούτσι. Ξεβούλωσαν και τα αυτιά μου, γιατί τόση ώρα νόμιζα ότι μίλαγες ψηφεριστά. Λοιπόν, τι έλεγες? Θέλεις να μου πεις ότι όλες αυτό είναι το χωριό. Άντρες, γυναίκες και παιδιά. Όλοι είμαστε ηλίθιοι, όπως κι εγώ. Άμα κβιντιάσουμε λιγάκι παραπάνω, θα το καταλάβεις. Μάλιστα. Εμένα πάντως με προσέλαβε ο δόκτωρ Ζουμπρίσκι για να κάνω μάθημα στο γιο του. Μάθημα στο γιο του. Αυτός κάνει ολόκληρος μαντράχαλος. Και δεν ξέρει να... Δεν μπορεί να κάτσει στην καρέκλα. Πριν ένα μήνα μας να κάτσει στην καρέκλα. Δεν ξέρει να ξεχωρίσει τη γελάδα από την πάπια. Όχι ότι είναι εύκολο βέβαια. Μα τι γίνεται εδώ πέρα? Θα ρωτήσω τον δόκτωρα Ζουμπρίσκι. Αυτό σίγουρα θα μου εξηγήσει. Σε ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια σου, κύριε Σνέτσκι. Κι εγώ, δασκάλα Τόλσκι. Δεν καημένα είχα αυτή την τζεκιά της σκέψης. Κάνω κι εγώ. Αλλά δεν κατάφερα ποτέ να σκεφτώ μια σκέψη δική μου. Πρέπει να πηγαίνω όμως τώρα. Γεια χαρά, δασκάλα. Χάρηκα, θα τα ξαναπούμε. Ναι, ζήτα μου ό,τι θέλεις. Ζήτα του Σνέτσκι, χάνει συνέχεια το κουπάδι. Μαρούσκα, παρακαλώ. Ξέρετε τι κάνε. Φέρτε με τον τράγο γείτονα. 9 η ώρα στο Κουλιέτσικο και όλα βαίνουν καλώς. 9 η ώρα στο Κουλιέτσικο και όλα βαίνουν καλώς. 9 η ώρα στο Κουλιέτσικο και όλα βαίνουν καλώς. Μπορεί γι' αυτό να είναι όλα εντάξει, αλλά εγώ έχω τις αμφιβολίες μου. Καλημέρα, Ταχυδρόμε. Καλημέρα, Χασάπισσα. Ωραία μέρα. Και ωραίος ήλιος. Δεν ξέρω. Δεν είδα ακόμα. Ωραίος είναι. Μήπως έχω γράμμα? Όχι. Εγώ έχω τα γράμματα. Εγώ είμαι ταχυδρόμος. Η αδερφή μου στην Οδυσσό ήταν άρρωστη. Έλεγα μήπως άκουγα κανένα νέο της. Από την Οδυσσό ως εδώ πάνω. Πού να ακούς. Και άρρωστη. Περίμενε να δω αν σου έχει γράψει τίποτα. Φρέσκα ψάρια, ολόφρεσκες τσιπούρες και μπαρμπούνια. Μπακαλιάρος, ολόφρεσκος. Μα αυτά είναι λουλούδια, δεν είναι ψάρια. Και τι να κάνω εγώ, να μην πουλήσω επειδή οι ψαράδες σήμερα γύρισαν με άδεια δίχτυα. Να σου πω τώρα. Να σου πω. Δεν έχεις κανένα νέο από την αδερφή σου Ζουλάντα. Έχω όμως ένα καταπληκτικό γράμμα από την ξαδέρφη του Σαγκάρη. Το θες? Γιατί, είναι και αυτή άρρωστη? Δεν μπορώ τις δυσάρεστες ειδήσεις. Όχι. Σφίξει από υγεία. Πάρ' το. Θα σου αρέσει. Λοιπόν, δεν θα το πιστέψεις. Η αδερφή μου, η κόρη μου, έχει να μου γράψει ένα χρόνο. Μα η κόρη σου μένει εδώ μαζί. Δόξα τω Θεώ, και έλεγα δεν θα άκουγα κανένα νέο της. Αγία μου. Καλημέρα. Γεια σας. Τι κάνετε? Είμαι Αλεξέ Γετούλσκι, είμαι καινούργια δασκάλα. Μάσα, ταχυδρόμος. Χαίρομαι πολύ. Λάτα, χασάπισα, γενικό εμπόριο. Ωραία, χάρηκα. Τώρα μόλις τελειώσαμε τον Βοσπάτο Σνέτσκι. Ξέρετε. Τον τάδε Σνέτσκι, το ξέρουμε. Καλός άνθρωπος μου φάνηκε, αλλά το μυαλό του είναι λίγο. Ναι, έτσι είναι ο Σνέτσκι. Τον κλώτσισε άλογο στο κεφάλι. Έτσι εξηγείται, κατάλαβα. Πότε έγινε αυτό? Την Τρίτη, την Τετάρτη, 2 φορές το Σάββατο. Μάλιστα. Τι ωραίο που είναι αυτό. Πολύ ωραίο το εμπόρευμά σας. Θέλω να πάρω ένα για τον καινούριο εργοδότη μου. Πόσο κάνω? 3
3 καπίκια η τσιπούρα και 2 καπίκια η γλώσσα. Ορίστε. Άμα σας φαίνεται ακριβό, έχω και μπαταλιάρο με 1,5 καπίκι. Μάλλον η διάλεκτος είναι διαφορετική εδώ σε αυτά τα μέρη. Θα πάρω αυτό, ευχαριστώ. Έχω τόση όρεξη να ξεκινήσω το μάθημα, δεν φαντάζεστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πληρώστε. Ναι, βεβαίως. Μπορείτε να μου πείτε πού είναι το σπίτι του δόκτωρα Ζουμπρίσκη? Α, από εκεί. Να. Ευχαριστώ. Θα πάω από εκεί που δεν μου δείξατε. Γεια σου. Τα βρήκες στα πρόβατά σου? Όχι ακόμα. Ποια είναι αυτή? Καινούργια δασκάλα. Κι άλλη. Πριν 2 λεπτά είδα μία. Υπάρχει κανένα συνέδριο? Η Λέδη Γιούσεβα πάνω στο λόφο δεν χαίρεται καθόλου. Γιατί που δεν χαίρεται αυτή? Άσε που δεν συμπαθεί καθόλου τις δασκάλες. Φοβάται μη σπάσουν την κατάρα. Ποια κατάρα? Την κατάρα που μας κάνει ηλίθιους από τη μέρα που γεννιόμαστε. Α, αυτή. Εγώ είμαι 55 χρόνια ηλίθια. Εγώ είχαμε 45 χρόνια ηλίθιους τον Ιούλιο που μας πέρασε. Να τώρα τους 12. Εγώ μόλις πάτησα τα 66. Λοιπόν, να προσέχετε που πατάτε γιατί προχθές πάτησα κάτι καβαλίνες. Κύριε δικαστά, σε παρακαλώ πάρα πολύ, πρόσεξε πολύ. Γιατί εγώ προχτές κόλλησα στο Σίγμα, δεν είδα ένα σκαλί και να με τώρα με το πει. Λοιπόν, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Έλα, για να σε ακούσω. Κάπα, έψιλον, 5, 0, β. Σωστά. Σωστά, σωστά. Μια χαρά την ακούω. Ώστε είναι καλά η υγεία. Έχεις μια υγιέστατη υγεία. Θα φτάσεις εσύ ως τα 70. Μα είμαι ήδη 69. Αγαπητέ μου, έχεις ένα ωραιότατο χρόνο μπροστά σου. Πολύ καλά, πρέπει να διατηρήσω τη δύναμή μου. Είμαι ο δικαστής. Εγώ τηρώ τους νόμους και τις τάξεις. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θέλεις μια συνταγή? Για ποιο πράγμα? Δεν ξέρω. Πολλοί τρελαίνονται για συνταγές. Τέλος πάντων, πάρε αυτό το λευκό χαρτί με τη φίρμα μου, πήγαινε στο φαρμακοποιό, διάλεξε ό,τι θέλεις και να το παίρνεις 3 φορές την ημέρα με λίγο νερό. Τι σου χρωστάω, γιατρέ? Αν καμία φορά πάω στην ιατρική σχολή, μου δίνεις κάτι. Άντε, γεια σου τώρα. Σε ευχαριστώ, με υποχρεώνει. Να πας στο καλό. Στο καλό. Νικολάη! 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 Έρχεται! Έρχεται! Έφτασε πριν από λίγο! Δεν είναι δυνατή και πού μας είσαι εκεί! Νικολάη, λες να αναπτύσσει η σωτηρία μας! Ηρέμησε, Λένια! Ηρέμησε! Ποια έρχεται! Ποια είναι η σωτηρία μας! Μην με κοιτάς εμένα, εγώ δεν ξέρω καμία σωτηρία. Η αδερφή μου την είδε. Ποια εννοεί η Λένια? Η καινούρια, μωρέ, η καινούρια! Πώς τις λένε! Α, δεν είναι πολλές, είναι πολλές σωτηρίες, δεν είναι μία. Ναι, είναι σαν αυτούς που είχαμε έναν κάθε τόσο και μετά δεν είχαμε άλλον κάθε τόσο. Μια έρχονται, μια φεύγουν. Αυτή όμως είναι η γυναίκα. Α, ξέρω τι εννοείς. Είναι σαν αυτούς που κάθεσαι και σε ρωτάνε αν ξέρεις και αν δεν ξέρεις. Ναι. Είναι κάτω στον δρόμο. Ωραία, πες της να έρθει απάνω και παρακάλα να είναι αυτή. Φεύγουν, τι έχουμε κάνει και το πληρώνουμε τόσο ακριβά. Ξέρω τι κουτάρα εννοείς, Νικολάη, τι κουτάρα. Ναι, την κουτάρα που την πληρώνουμε ακριβά. Ή μήπως κοτάρα. Κοτάρα, γιατί πληρώνουμε καμία κοτάρα εμείς. Κάτι τέτοιο, Νίνα. Ναι. Κοντά, ναι, κάτι τέτοιο. Όχι, δεν είναι κάτι τέτοιο. Το κουδούνι της πόρτας είναι. Γιατί, Νικολάη, έχουμε κουδούνι στην πόρτα? Έχουμε. Πήγαινε, Λένια, άνοιξε. Τράβα προς τα μέσα, προς τα μέσα. Άιντε. Γεια σας. Γεια σας. Καλώς είμαστε. Ο κύριος Ζουμπρίσκη. Τα σέβη μου. Η κυρία Ζουμπρίσκη. Εγώ είμαι η κυρία Ζουμπρίσκη και από εδώ είναι η αδελφή μου η Νίνα. Χαίρομαι πολύ, κυρίες μου. Είμαι ανεξηγετός του. Εσείς αυτή που δεν είσαι μια, είσαι πολλές. Αυτή η μέρα όχι πολλές, μία μόνο. Α, είναι μία, η μία. Ποια είσαι, η Νέα τι?
συγχωρείτε, δεν ήθελα τώρα να φανώ ανεδής. Παρακαλώ να γίνετε ανεδής, διότι η ανέδεια είναι μισή ακοντιά. Αυτό το ξέρω κι εγώ, άλλωστε τι γυναίκα γιατρού θα ήμουν αν δεν τα ξέρω αυτά. Λοιπόν, για πες μου, είσαι η νέα τι? Είμαι η νέα καλύτερη δασκάλα στη Ρωσία. Δασκάλα, αυτό είναι. Ήρθε η νέα δασκάλα. Νίνα, ήρθε η νέα δασκάλα. Ήρθε η νέα δασκάλα. Ήρθε η νέα δασκάλα. Σας ευχαριστώ. Τι υποδοχή. Μα σας είμαι ευγνώμων. Σπουδαία. Δεν είναι μόνο δασκάλα. Είναι και ευγνώμων. Πολυτάλλονται. Κυρία Ζουμπρίσκη, για εσάς. Μπακαλιάρος. Τα είδα και εγώ σήμερα στην αγορά. Ξέρετε, είναι η εποχή τους. Ευχαριστώ. Λοιπόν, δασκάλα, τι θα θέλατε? Βασικά θα ήθελα να σας κάνω μερικές ερωτήσεις. Ερωτήσεις. Αυτό είναι. Σε δείχνουν με το δάχτυλο. Αυτοί ξέρουν και εσύ δεν ξέρεις. Λοιπόν, να το δεις. Πολύ καλή δασκάλα. Ναι, κυρία δασκάλα, μήπως θα μπορούσατε να μας κάνετε μία πολύ καλή ερώτηση. Οποιαδήποτε. Έχει μεγάλη σημασία αυτό για μας. Κανείς μέχρι τώρα δεν μας έχει κάνει μία ερώτηση της προκοπής. Ελάτε, καθίστε. Πολύ καλά. Λοιπόν, πολλές ερωτήσεις. Θα θέλατε ερώτηση μαθηματική, φιλοσοφική? Την πρώτη, φιλοσοφική. Ναι, πολύ καλά. Λοιπόν, προσέξτε. Ποιος είναι ο σκοπός της υπάρξεως του ανθρώπου? Τι ερώτηση. Περιμένατε να μας κάνουν εμάς τέτοια ερώτηση. Ποιος θα το έλεγε? Χωμίνη άφνη. Ποιος θα το έλεγε να μας κάνουν εμάς τέτοια ερώτηση, Δεν θέλετε να μάθετε και την απάντηση? Όχι. Μας φτάνει η ερώτηση. Να την κάνει σε κάποιον πιο άξιο από εμάς. Μα τι λέτε, η γνώση είναι δικαιώμα του ανθρώπου? Ναι, του ανθρώπου, ναι, όχι του ανθρώπου που ζει στο Κουλιέτσικοφ. Δεν καταλαβαίνω. Τα καταλάβαινες. Αν ήξερες για την κουτάρα. Κουτάρα? Ναι, τι είναι? Εννοώ κοντάρα. Κοντάρα? Ναι. Ναι, κοντάρα. Ναι, αυτή που έχει πέσει στο κεφάλι μας εδώ και τόσα χρόνια και γι' αυτό όλοι που ζούμε σε αυτό το χωριό είμαστε όλοι ηλίθιοι. Συγγνώμη, τώρα κατάλαβα. Μήπως εννοείται κατάρα? Κατάρα, ναι, αυτό είναι. Κάτι μου θύμιζε. Είδες, κοντά πέφταμε. Πέφταμε, αλλά δεν χτυπάγαμε. Ναι. Και τι είναι αυτή η κατάρα που μου λέτε, δόκτωρα Ζουμπρίσκη? Λέγια. Ναι. Κλείδω στην πόρτα. Εγώ θα τραβήξω. Τράβηξε τις κουρτίνες. Να σου πω, αν τις τραβήξω θα πέσουνε και εγώ δεν ξέρω να τις ξαναβάλω. Τέλος πάντων, χαμήλωσε τη φωνή σου. Πόσο χαμηλά τη θέλεις? Καλά είναι εκεί. Ωραία. Και πιάσε το βιβλίο, είναι στο ράφι. Μα πώς θα το βρω? Έλα, θα θα βοηθήσω κι εγώ, έλα. Πάνω, εδώ πάνω κοίτα, εδώ πάνω. Δεν είναι πάνω. Εκεί τα κάτω. Ναι, το βρήκαμε την πρώτη. Κάτω, με την πρώτη Νικολάη. Η κατάρα του Κουλιέτσικο. Και τι είναι αυτή η κατάρα που μου λέτε, γιατρέ? Πριν 200 χρόνια έπεσε κατάρα στο χωριό. Ότι όσοι ζούμε εδώ, άντρες, γυναίκες, παιδιά, ζώα, να είμαστε πάντα ηλίθιοι. Μα είναι δυνατόν να πιστεύετε σε κατάρες? Και τέλος πάντων, ποιος τόλμησε να επιβάλλει μια τόσο σκληρή τιμωρία σε ένα τόσο όμορφο και ήσυχο χωριό? Ποιος? Εδώ, το γράφει. Η κατάρα του Κουλιέτσικο. Εγχειρίδιο για κατάρες. Αυτό είναι το εγχειρίδιο. Ναι. Αυτό πρέπει να είναι, αλλά εγώ δεν ξέρω κάτι από εγχειρήσεις. Ιδιαίτερα από εγχειρήσεις κατάρας. Έχουμε συνοδεύσει τη σελίδα. Ναι. Να το δω κι εγώ, ναι. Έλα. Ναι. Αλλιώς. Έλα. Μα την άλλη. Μα είναι κολλημένα όλα. Μόνο αυτή είναι σημαδεμένη. Η σελίδα εμείς την κολλήσαμε με μαρμελάδα φράουλα για να την βρίσκει. Διασκάλα. Διάβασέ μας γρήγορα, διάβασέ μας. Ναι. Έλα να κάτσουμε. Δεν ξέρετε αυτή την ιστορία? Αχ, πολλές φορές δεν την καταλαβαίνουμε ποτέ. Είναι δύσκολη η δική μας η κατάρα. Μάλιστα. Το πρωί της 11ης Απριλίου του έτους 1750 στο χωριό Κουλιέτσικο, δύο νέοι ερωτεύτηκαν ο ένας τον άλλον
αφόρητα. Το ξέρω εγώ αυτό. Όποτε δύο νέοι ερωτεύονται φορητά ή αφόρητα, πέφτει κατάρα. Μα δεν την έχετε ξανακούσει αυτή τη φορά. Να το είπαμε πολλές φορές, αλλά δεν την καταλαβαίνουμε. Το κορίτσι ήταν μια όμορφη, αλλά αγράμματη χωριατοπούλα, ονόματι Λιούμπα Γιούσεβα. Το αγόρι ήταν ο γιος του πιο μορφωμένου ανθρώπου του χωριού, του Μιχαήλ Ζουμπρίσκι. Ζουμπρίσκι! Εμένα αυτό το όνομα κάτι μου θυμίζει, Νικολάη. Κι εγώ κάπου το έχω δει, κάπου το έχω δει. Εγώ νομίζω ότι το έχω δει σε κάποια εξώπορτα κάπου εδώ κοντά. Τη δική σας εξώπορτα, το δικό σας όνομα. Τι θέλεις να πεις, ότι η εξώπορτα έχει σχέση με την κατάρα? Η δικιά μας η εξώπορτα? Καλά, και να σκεφτείτε ότι τώρα μιλάω με τους επιστήμονες του χωριού. Συνεχίζω. Λοιπόν. Ναι, λοιπόν. Με έχετε αναστατώσει διαβάσω. Το όνομα του νέου ήταν Λεόνε Ζουμπρίσκι. Μπορώ να μάθω το όνομα του γιου σας? Λεόνε! Αχ, ναι. Ο ανιψούλης μου, πόσο μου έλειψε. Από χτες που έχω να τον δω, θα έχει γίνει ολόκληρος άντρας. Δεν θα τον αναγνωρίσω. Λεόνε Ζουμπρίσκι, ακριβώς όπως ο νέος της κατάρας πριν από 200 χρόνια. Δεν πιστεύω καλέ ο γιος μας να λέει τέτοια ψέματα για την ηλικία του. Το ειδήλιο ήταν καταδικασμένο από την αρχή. Όταν ο μορφωμένος πατέρας του Λεόνε έμαθε ότι η κοπέλα ήταν αγράμματη, και του αγόρευσε να την ξαναδεί. 6 μήνες αργότερα, ο Λεόνε γνώρισε μια νεαρή φοιτήτρια και η Λιούμπα Γιούσεβα εκείνο το χειμώνα, τσακισμένη από το γεγονός, αυτοκτόνησε. Τι μπορεί να κάνει ένα γεγονός, Για συνέχισε, δασκάλα. Για συνέχισε. Αφού το ξέρετε. Έλα, συνέχισε. Έσκαψε τον τάφο της, μπήκε μέσα και ξαναέριξε τα χώματα από πάνω. Πώς γίνεται? Μαθαίνοντας το θάνατο της κόρης του, ο πατέρας της Λιούμπα, ο Βλαντιμίρ Γιούσεβιτς, ο πατέρας της Λιούμπα, Βλαντιμίρ Γιούσεβιτς, ο Αποτέτειος, που έκανε τον κόσμο να τρέμει μόλις άκουγε το όνομά του. Κατάλαβες τώρα, να μην λες το όνομά του. Ο Αποτέτειος, λοιπόν, ναι, μπορούσε να ζητήσει τη βοήθεια του ίδιου του σατανά αυτοπροσώπος και ρίξε όλη του την οργή και το θυμό του στο κουλιέτσικο. Έρχεται. Φώναξε, κατάρασε. Σε όσους ζουν στο Κουλιέτσικοφ και ο γιος του Μιχαήλ Ζουμπρίτσκι που σκότωσε την κόρη μου να χτυπηθεί από την άγνοια και την ηλικιότητα. Το ίδιο καταλαβαίνω και τα παιδιά του και όλα τα παιδιά τους στους αιώνες των αιώνων και όσοι ζουν στο Κουλιέτσικοφ να μην μπορούν να φύγουν από αυτό το χωριό μέχρι να πάρω την τελική μου εκδίκηση. Να μην μπορούν να φύγουν από το χωριό. Τι ήταν αυτό, Παναγιά μου? Τι ήταν αυτό? Δασκάλα, έπαθες τίποτα? Ναι, όχι. Καλά είμαι. Απλά κάτι σκέφτηκα. Σκέφτηκε καινούριες λέξεις, να το δεις εξαιρετική δασκάλα. Ναι, ακουσμένια. Τι λέτε τώρα? Εσείς δεν έχετε σκεφτεί ποτέ? Εγώ προσωπικώς ποτέ. Εσύ Λένια, εγώ προσωπικά ουδήποτε. Εσύ Νίνα. Άμα είναι προσωπικά ούτε κι εγώ. Μα τι λέτε? Μα ακούτε τι λέτε? Εγώ δεν ακούω ποτέ τι λέω. Τα αυτιά μου είναι μακριά από το στόμα μου. Όχι, δεν γίνεται. Αποφασίσατε να βοηθήσετε το γιο σας, το Λεόνε. Γι' αυτό δεν καλέσατε. Έτσι δεν είναι? Άρα το σκεφτήκατε, που σημαίνει ότι μπορείτε να σκέφτεστε. Τώρα που το σκέφτομαι, όχι δεν μπορώ να σκέφτομαι, μου έρχονται από μόνα τους. Έρχονται από μόνα τους, δασκάλα. Τι λένε? Μα τι λέτε, στο κεφάλι σας υπάρχει το μυαλό σας. Συλλαμβάνει μια σκέψη που γίνεται ιδέα, που γίνεται δημιουργικότητα. Τότε εγώ που σκέφτομαι να ανοίξω ένα σφινωμένο βάζο με γλυκό. Γιατί δεν τα καταφέρνω. Πού είναι η δημιουργικότητά μου? Ψυχραιμία, Αλεξέια. Μην τρελαθείς από τώρα. Θα τα καταφέρουμε. Θα τη σπάσουμε την κατάρα. Σας το υπόσχομαι. Με την απλή και επίμονη μέθοδο της εκπαίδευσης. Μπορώ να δω το γιο σας το Λεόνε τώρα? Από εδώ δεν μπορείς να τον δεις. Είναι στο δωμάτιό του. Θα πρέπει να τον φωνάξουμε. Λες να έχει μάθημα τραγουδιού τώρα? Κάνει μάθημα τραγουδιού. Ναι.
κάνει μάθημα, του κάνει το καναρίνι μάθημα. Όχι τα λόγια, το σκοπό. Αυτή η ρομαντικότητα. Ναι, φωνάξτε το γιο σας παρακαλώ πολύ να ξεκινήσω. Από το αριστερά. Από μέσα. Αριστερά, Λένια. Δασκάλα, να σου πω. Ναι. Το παιδί μας δεν σαν τα άλλα του χωριού, πολύ ευαίσθητο. Να το προσέχεις. Ναι. Και κοίταξε να δεις, είναι ιδιαίτερο παιδί. Του αρέσει να πιάνει πολλά πράγματα. Του αρέσει να πιάνει ξύλο, χαρτί, γυαλί. Και το σπουδαιότερο όλο, του αρέσει να πίνει νερό. Πολύ νερό. Πολύ ωραία. Νυχτώνει στο Κουλιέτσικο και όλα βαίνουν καλώς. Δασκάλα, να σου συστήσουμε το γιο μας. Ο Λέωνε, μια στιγμή, γιατί δεν θυμάμαι και καλά το όνομα. Βλαντιμίρ Ζουμπρίσκι. Λέωνε, από εδώ καινούργια σου δασκάλα. Αλεξαγιατόλσκι. Πανέμορφη ανιψιέ μου! Πόσο μεγάλος από χθες που έχω να σε δω. Τι με έπιασε. Μήπως με έπιασε και εμένα η κατάρα και έγινα ηλίθια. Πρώτη φορά στη ζωή μου νιώθω την καρδιά μου να χτυπάει τόσο δυνατά. Κυρία Ζουμπρίσκι, με συγχωρείτε. Λέωνε, ξέρεις τι έκανε προηγουμένως γέ μου η δασκάλα? Σκέφτηκε. Ναι, μητέρα. Πατέρας. Αυτή είναι η μητέρα, εγώ είμαι ο πατέρας. Μα καθίστε κύριε Ζουμπρίσκι, καθίστε. Όχι. Εκεί παιδί μου, εκεί. Εκεί. Είδε, φυσικά. Τα κατάφερε, τα κατάφερε. Είδατε με τι άνεση κάνετε. Δεν το θυμάστε. Μπράβο, τα κατάφερε, μπράβο. Ναι, Λεώνε, μπορώ να σε λέω Λεώνε? Λεώνε. Είναι το όνομά σου, γέ μου. Αχ, που να το θυμάμαι από χτες. Πες ναι, Χρυσό μου, μπορείς να με λες Λεώνε. Σας παρακαλώ, αφήστε το να μιλήσει και λίγο μόνος του. Έχει καιρό να κάνει προφορική εξέταση. Μπορείς να με λες Λεώνε. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, Λεώνε μου, θέλω να σου πω ότι έχω έρθει από πολύ μακριά για να αναλάβω τη μόρφωσή σου. Το ξέρω ότι είσαι ένας πανέξυπνος άντρας που τώρα βέβαια δεν το ξέρεις, αλλά θα κάνω το παν για να διώξω αυτή την αποβολία. Θα χρειαστώ όμως τη βοήθειά σου. Φυσικά, μπορείς να με λες Λεώνε. Πόσο περήφανη είμαι. Και το δίκιο σου Ήρεμα, δεν θα έρθει και δύσκολη. Λοιπόν, Λεώνε, πρόσεξε με. Τώρα θα σου κάνω απλά κάποιες ερωτήσεις. Θέλω να μου πεις ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα. Το ποιο? Το αγαπημένο σου χρώμα, κόκκινο, πράσινο, όποιο θέλεις. Κάποτε την ήξερα εγώ αυτή την απάντηση. Λεωνέ, θα σε ξαναρωτήσω. Ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα? Γιατί είναι Νικολάη τόσο αυστηρή μαζί του και το πανεπιστήμιο τον ετοιμάζει. Τι να σου πω, υπομονή. Το πιο αγαπημένο μου χρώμα είναι το κίτρινο. Το κίτρινο είναι το αγαπημένο του χρώμα, ναι. Λεώνε, γιατί είναι το κίτρινο? Γιατί δεν κολλάει τόσο πολύ στα δάχτυλα. Λάθος το λέει. Το μπλε είναι που δεν κολλάει στα δάχτυλα. Ενδιαφέρουσα απάντηση. Τώρα θα σου ζητήσω κάτι απλό. Λεώνε, θέλω να κάνεις μία ευχή. Ξέρεις τι είναι ευχή? Ναι, ευχή είναι κάτι που παρακαλάς να γίνει αλλά δεν γίνεται. Είδες πόσο γλίγορα δεν διώθηκε. Σπουδαία αυτή η δασκάλα. Ναι, αλλά αν εγώ σου ζητούσα μία ευχή που να γινότανε, τότε τι θα έλεγες? Σαν ευχή. Ναι, σαν ευχή. Θα ήθελα να πετάξω σαν αετός πάνω από σπίτια και δέντρα, να με αφήσει ο άνεμος να με πάει ψηλά από ποταμούς και δάση, να γνωρίσω ανθρώπους από άλλα χωριά, να δω πως είναι ο κόσμος που δεν πρόκειται αλλιώς να μάθω, γιατί θα μείνω όλη μου τη ζωή εδώ στο Κουλιέτσικο. Λεώνε, αυτή είναι η καλύτερη ευχή που έχω ακούσει ποτέ. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτή η ευχή του? Θέλει την περιπέτεια της γνώσης. Και σας δίνω το λόγο μου, εγώ η Αλεξία Γιατρούσκη, ότι θα κάνω το παν για να γίνει η ευχή του Λεώνε Ζουμπρίσκι αληθινή.
Μακάρι να το καταφέρεις αυτό, δασκάλα μου. Ο γιος σας έχει αγνή καρδιά. Θα πρέπει να ξεκινήσουν αμέσως τα μαθήματα. Λέωνε, έρθω από το πρωί στις 8 η ώρα ακριβώς. Λέωνε, με τι θα ήθελες να αρχίσουμε? Να αρχίσουμε με γλώσσες. Γλώσσες βεβαίως, φυσικά. Με ποια γλώσσα θα ήθελες να αρχίσουμε? Καναρινίστικα. Καναρινίστικα. Δύσκολη γλώσσα. Δεν υπάρχουν πολλά βιβλία. Δεν υπάρχουν βιβλία. Εγώ τα θέλω για να μαθαίνω τα λόγια των τραγουδιών που μου μαθαίνει το καναρίνι μου. Α, Λεώνη, να μάθεις λίγα στην αρχή, να τις σαν φορές. Λεώνη, κι εγώ θα πάρω ένα καναρί, να μπορούμε να μιλάμε. Τελείωσα για σήμερα. Τότε να πάω στο δωμάτιό μου. Παρακαλώ. Είδες. Τα κατάφερε. Βλέπεις πως σηκώνεται. Μπράβο, μπράβο. Τα κατάφερε. Θα τα πούμε αύριο, δασκάλα. Ποτέ άλλοτε στη ζωή μου δεν ήθελα τόσο πολύ να έρθω αύριο. Νομίζω ότι είσαι πιο όμορφη δασκάλα που έχω δει ποτέ, Αλεξεϊτόλσκι. Μακάρι να μην απογοητευτείς κι εσύ από το Κουλιέτσκο και να μείνεις μαζί μας για πάντα. Αχ, κοιτάξτε, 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 βρήκε την πόρτα. Αλλιώς, αλλιώς. Λες, έλα, μπράβο. Πρώτη φορά βλέπω το Λεόνε να είναι τόσο ευχαριστημένος. Φαίνεται τη συμπάθησα την καινούργια δασκάλα. Νικολάη, ξέρεις κάτι, συμφωνώ μαζί σου. Πόσο μου αρέσει που έχω πάντα αντίθετη άποψη πάντως, Τέλεια. Λοιπόν, άντε να φεύγω κι εγώ βιάζομαι. Έχω δουλειές να κάνω. Τι έχω να κάνω? Στο μέλλον, Νίνα. Κι εγώ είμαι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στη γη. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι. Ναι. Μήπως έχει φίλη, ξέρετε? Όχι, ένα-δυο εχθρούς του ξέρω μόνο. Όχι, δεν το εννοούσα έτσι. Πώς θα το πω τώρα? Το θέλει κάποια? Μόνο μία ενδιαφέρεται. Μία. Μία? Ποια είναι αυτή η μία? Δεν έχεις ακουστά για τη Λέδη Γκρεγόρια του Κουλιέτσκο? Όχι, δεν την ξέρω την κυρία. Δεν είναι κυρία, Λέιδη είναι. Λέδη, έστω, ποια είναι θέλω να μάθω. Είναι από αυτούς που ρίξαν πάνω μας τη κουτάρα. Δηλαδή της οικογένειας Γιουσεβίτς. Έρχεται. Ναι. Έρχεται και τον γυρεύει σε γάμο 2 φορές την ημέρα. 2 φορές? Ναι. 6 και 4 κάθε πρωί και 7 και 4 κάθε βράδυ. Και ο Λέωνε τι λέει? Ο Λέωνε της λέει 2 φορές την ημέρα ότι δεν μπορεί και έχει κουραστεί πλέον. Μάλιστα. Θα δω τι θα κάνω με την ανταγωνίστρια μου. Εγώ τώρα να πηγαίνω κι εγώ, γιατί πάει αργά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενημέρωση και να ξέρετε ότι αύριο ξεκινάει η εκπαίδευση του γιου σας. Πού θα μείνετε? Ναι, δεν το ρώτησα αυτό. Με όλα αυτά. Και εμείς σας έχουμε εδώ. Δωμάτιο. Καλά, θα το βρω και μόνη μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα σας δω το πρωί. Ναι, Βέβαια, το βράδυ δεν μας βλέπεις αν έχουμε τη λάμπα κλειστή. Νικολάη μου, γιατί τρέχει? Πού πας? Φύγει η δασκάλα και τι θέλω. Κάνω εκδημήτηκα. Δασκάλα. Ναι, παρακαλώ. Προτού φύγεις, κάνε μας μια χάρη. Ξανακάνε μας εκείνη την ερώτηση. Μας κάνει έτσι να αισθανόμαστε κάποιοι. Από πριν εκείνη την ερώτηση. Ναι. Βέβαια. Όπου. Ωραία. Ποιος είναι ο σκοπός της υπάρξεως του ανθρώπου? Τι ερώτηση, πάλι συγκινούμε, Περίμενες να μας κάνει τέτοια ερώτηση? Νικολάη μου, νομίζω ότι ξέρω. Ξέρεις την απάντηση. Τι θα θες τώρα τα δύσκολα? Δεν σου φτάνει η ερώτηση. Λοιπόν, ο σκοπός της υπάρξεως του ανθρώπου είναι... Ποιος είναι? Είναι 12. 12. Μπορεί και 14. Είναι πάντως κάτω από 100. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πηγαίνετε για ύπνο τώρα. Τα χαρείτε. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας. 12. Είπαν 12. Τι ήταν αυτό? Όχι. Εγώ δεν μπορώ έτσι. Θα φύγω. Τελείωσε. Εγώ θα προσπαθούσα. Θα έμενα εδώ να σπάσω αυτή την κατάρα. Αλλά μετά από αυτό το 12. Όχι. Εγώ φεύγω. Τέλος. Δασκάλα! Μεσάνυχτα! Και όλα παίρνουν καλώς.
Δασκάλα! Λεώνε! Πρέπει να σου μιλήσω, πρέπει να σε ξαναδώ. Ξέρω ότι κάτι έγινε πριν από πολλά χρόνια εδώ στο Κουλιέτσικο που μας απαγορεύει να μάθουμε τι έγινε και είμαστε έτσι. Αν μου έδειχνες πώς να το μάθω αυτό, δεν θα ήμουν αυτός που είμαι. Αχ, Λεώνε μου, αν δεν ήσουν εσύ αυτός που είσαι, δεν θα ήμουν και εγώ εδώ και να σε κάνει να γίνεις αυτό που θα έπρεπε να είσαι. Τώρα σκεφτίζεις σαν γι' αυτό. Αύριο! Αύριο! Τι αύριο? Όλα εξαρτώνται από το αύριο. Και αύριο και μεθαύριο. Και χρειαστεί θα σου χαρίσω όλα μου τα αύριο. Όχι, μόνο αν το αυριανό αύριο δεν θα γίνει τίποτα, δεν θα ειδωθούμε ξανά. Μα τι λες, τι εννοείς? Άλλο τι λέω, άλλο τι εννοώ, δεν ξέρω τι εννοώ. Όταν φτάνουν οι σκέψεις στα χείλια μου χάνονται. Εγώ αν έφτανα στα χέρια χανόμουν. Θέλεις να με αγκαλιάσεις? Με όλη μου την καρδιά. Όχι με την καρδιά, με τα χέρια σου εννοώ. Σωστότερη σκέψη. Γιατί αργείς? Έρχομαι. Δεν με είχε μαγεύσει με την πρώτη ματιά, θα ήμουν ήδη πίσω στη Μόσχα. Λέωνε, θέλεις να έρθεις εσύ εδώ ή να έρθω εγώ εκεί? Έρχομαι. Ωραία. Έρχομαι. Ήρθα. Δεν τίποτα, μετά από λίγο το συνηθίζεις. Καλέ μου. Ένιωσα ένα φτερούγισμα στην καρδιά μου. Κι εγώ. Εσύ ένιωσες το φτερούγισμα στην καρδιά μου. Πόσο μοιάζω, αν και τα δικά σου μαλλιά είναι μακρύτερα από τα δικά μου. Αλλά τώρα πρέπει να φύγω, πρέπει να κοιμηθώ. Αύριο πρωί έχω το όχι μου. Αχ, ωραία ήτανε. Να δω πού θα κοιμηθώ απόψε. Μου φαίνεται θα βρέξει. Σου το έκανες αυτό! Ποιο, τι? Αυτό το θόρυβο, το έκανες! Όχι βέβαια, αυτό είναι αστραπές, είναι κεραυνή. Αυτό γίνεται λόγω της ατμοσφαιρικής πίεσης στον ουρανό. Δεν ξέρω εγώ τι κάνει αυτή πώς την είπες, αλλά η Λέδη Γιούσεβα θα γίνει έξαλλη με εμάς. Η Λέδη Γιούσεβα. Ναι, αυτή που κάνετε στο μεγάλο το σπίτι στο λόφο, όπου τα ακούει αυτό το θόρυβο, μας ρίχνει νερά. Όχι Βρεσνεύσκη, αυτό είναι βροχή, βροχή. Ομπρέλες! Πάρτε ομπρέλες! Πάρτε ομπρέλες! Πάρτε ομπρέλες! Δεν είναι ομπρέλα, μα τι λες τώρα? Μα τι λες, Λάτα? Τι λέω? Μα αυτό, δεν καταλαβαίνετε, αυτό είναι συγκεντρωμένη υγρασία που ξαναπέφτει στη γη. Είναι βροχή. Ωραία, αυτά θα πεις εκείνους ηλίθιους, όχι σε μένα. Εγώ κάποτε ήμουν βοηθός του δασκάλου. Μάλιστα. Το ήξερα. Το ήξερα ότι θα ρίξει νερά. Κάθε φορά που πλένω την αγελάδα μου, ρίχνει νερά. Ναι, πλένω την αγελάδα μου και ρίχνει νερά. Μα δεν σας ρίχνει παιδιά κανένας. Μα τι θα με τρελάνετε εδώ πέρα, βροχή είναι αυτό. Είναι η ώρα που η Λέδη Γιούσεβα κάνει τη βραδινή πρόταση γάμου. Ναι, και τότε θα ακούσουμε το ναι από τα χείλη του και θα γίνουμε πάλι έξυπνοι. Γιατί εσείς θέλετε την πατρατή, Λεώνε? Εμείς θέλουμε, αλλά πρέπει να θέλει και αυτός, αλλιώς δεν γίνεται. Καλά, αυτός είναι ερωτευμένος μαζί της. Έρωτας λέει. Έρωτας. Αν δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα, είναι ένας από τους όρους της κατσάρας. Μα τι λέτε, δεν καταλαβαίνω. Καλύτερα να φύγεις δασκάλα, γιατί δεν της αρέσει καθόλου να βλέπει κόσμο. Σλάγκα, δεν υπάρχει έρωτας στο Κουλιέτσικο. Έρωτας. Δεν υπάρχει κανένας με αυτό το όνομα στο χωριό. Αν υπήρχε θα το θυμόμουν. Σίγουρα. Ακού έρωτας. Μα τι γίνεται πάλι? Τρομάζω και μόνο στη σκέψη να χάσω το Λεώνε. Δεν γίνεται. Θα κρυφακούσω.
μιλήσεις, καλέ μου? Ώρα να μιλήσουμε για το γάμο μας. Χυμάται. Ποιος το έκανε αυτό? Εγώ, η Λέδη Γκρεγόρια Γιούσεβα. Τα σέβη μου, Λέδη. Ήρθα για το θέμα του γάμου. Νικολάη! Άργησες. Έχω παντρευτεί εδώ και 30 χρόνια. Νικολάη! Νικολάη! Αχ, Νικολάη! Μήπως ξέρεις που έχουμε τους επιδέσμους. Οι φουσκάλες στα πόδια μου. Ηρέμησε, Λένια. Ηρέμησε. Έγινε. Ευθιάστε έβλεπα. Είχε έρθει αυτή κακομούτσουνη. Η Λέδη θα αρπάξει το λεόνε μας. Ας, θα σ' ακούσει. Εγώ είμαι η κυρία Ζουμπρίσκη. Ήρθα για το θέμα του γάμου με τον Λεόνε. Δεν μπορεί να σου μιλήσει τώρα. Ρίχνει νερό στην κουρτίνα. Τι έγινε, πατέρα? Σε ξυπνήσαμε, παιδί μου. Όχι, διάβαζα με το φως της κουρτίνας. Γιατί πήρε φωτιά η κουρτίνα? Ναι, Νικολάη, δεν έβρισκα το κερί και άναψε την κουρτίνα. Με τρελή που θέλω να μπω σε αυτή την οικογένεια. Λοιπόν, Λέτη, τι θα θέλατε? Δεν γίνεται να είμαστε μόνοι μας. Όχι. Πρέπει να είναι και ο Λεόνε, να ακούσει και ο Λεόνε. Ωραία. Λεόνε, τι αποφάσισες για το γάμο μας? Αχ, δακρύζω, κλαίω. Έπαθες και εσύ, είπαμε και η ηλικιότητα έχει τα ωριά της πια. Μην πονάνε οι φουσκάλες μου. Μην συγκινείς έτσι, Λένια, μη συγκινείς έτσι πολύ. Περιμένω την απάντησή σου. Τι θα γίνει με το γάμο μας? Συγγνώμη, Λέδη Γιούσεβα, αλλά ο γάμος είναι πολύ σοβαρό θέμα που δεν μπορώ να τα κάνω όσο δεν έχω εξυπνάδο να ξέρω τι κάνω. Καληνύχτα σε όλους. Λοιπόν, για ηλίθιος, πολύ σωστή απάντηση. Καληνύχτα, παιδί μου. Λεόνε μου. Μην ξεχάσεις να σβήσεις την κουρτίνα όταν τελειώσεις το διάβασμα, Καληνύχτα. Δεν το βάζω κάτω εύκολα εγώ. Θα ξανάρθω αύριο το πρωί. Πάμε. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Λέδη. Τα σέβη μου. Τέτοια πεθερικά είναι χειρότερη κατάρα και απ' την ίδια την κατάρα. Αυτό να μην γίνει ποτέ, Θεέ μου. Ποια είσαι εσύ? Βγες έξω να σε δω. Συγγνώμη, εγώ απλώς περνούσα και να σας συστηθώ. Είμαι η καινούργια... Ξέρω ποια είσαι. Είσαι η καινούργια δασκάλα που ήρθες για να σπάσεις την κατάρα του Κουλιέτσικο. Θα σε πληροφορήσω όμως ότι θα πάει χαμένος ο κόμπος σου. Όπως και ο δικός σας ο κόμπος να κερδίσετε την καρδιά του Λέονε. Δεν θα καταφέρεις τίποτα. Η κατάρα σπάει μόνο με 2 τρόπους. Ή καταφέρνεις και κάνεις έξυπνο το Λεόνε. Πράγμα αδύνατο. Ή ο Λεόνε παντρεύεται εμένα. Πράγμα απαράδεκτο, αφού δεν σας θέλει, γιατί δεν βρίσκεται έναν άλλον άντρα. Μα ο Λεόνε είναι ο πιο όμορφος του χωριού. Έχεις δει τους υπόλοιπους χωριάτες? Δεν βλέπονται. Με το ζόρι πάντως, γάμος δεν γίνεται. Τέλος πάντων, καληνύχτα, κυρία μου. Όχι καληνύχτα, μία νύχτα. Πώς είπατε? Δεν ξέρεις ότι αν δεν καταφέρεις να μορφώσεις το Λεόνε μέσα σε μία μέρα, θα πρέπει να φύγεις. Γιατί αν δεν φύγεις, τότε σε μία μέρα και 1 δευτερόλεπτο θα γίνεις κι εσύ θύμα της κατάρας. Άρα έχεις μόνο μια νύχτα για να είσαι έτσι όπως είσαι στο Κουλιέτσικο. Πάντα μ' αρέσει να λέω αυτό το μονόλογο σε όποιον έρχεται στο χωριό. Αηδίες, όσο και να με απειλήσετε, κυρία μου, εγώ δεν φεύγω. Θα σας πω και το άλλο. Είμαι ερωτευμένη με τον Λεόνε Ζουμπρίσκη. Ερωτευμένη. Μα δεν υπάρχει έρωτα στο Κουλιέτσικο. Αυτός είναι ένας από τους απαράβατους όρους της κατάρας. Δηλαδή ο Λεόνε δεν μπορεί να με αγαπήσει. Αυτό έχεις διορία μία μέρα να το μάθεις. Δηλαδή 25 ασήμαντες ώρες. 24. Η ημέρα έχει 24 ώρες. Ναι, αν ήταν Φλεβάρης. Τώρα δεν έχουμε Φλεβάρη, άρα 25. Καληνύχτα, δασκάλα. Δεν είναι δυνατόν. Δηλαδή, αν δεν μάθω το Λεόνε να σκέφτεται μέσα σε 24 μόνο ώρες, δεν θα μπορέσει ποτέ να με αγαπήσει. Αλεξία! Λεόνε.
Να σου μιλήσω κάπου που δεν μας βλέπουν. Πού? Εδώ. Πότε? Τώρα. Έρχομαι. Αχ, Λέωνε. Αλεξέα, άκουσα την κουβέντα σου με τη Λέδη. Δεν μπορείς να μου μάθεις τίποτα. Πρέπει να φύγεις από το Κουλιέτσικοφ. Αμέσως. Ποτέ χωρίς εσένα. Τότε πάρε με μαζί σου. Και η κατάρα? Η κατάρα δεν σπάει. Άρα θα ζήσουμε στους Βάιτους. Εγώ θα γίνω γέρος και πιο ηλίθιος και δεν θα σε αγαπήσω ποτέ. Αλλά τουλάχιστον θα είμαστε μαζί. Αν μπορούσα να μάθω τι θα πει έρωτας, θα άντεχα 1000 κατάρες. Θα μ' αγαπήσεις, Λέωνε μου, θα μ' αγαπήσεις, το υπόσχομαι. Αύριο. Καλά. Αύριο. Ακούσατε, θέλει να μάθει τι θα πει αγάπη. Νομίζω ότι ήρθα στο σωστό μέρος, ότι θα βρω αυτό που λαχτάρωσε η ψυχή μου. Αχ, μακάρι να τα καταφέρω. Αγαπώ τη Μάσα, αγαπώ τον δόκτωρα Ζουμπρίσκι. Εμένα! Και εσένα σε αγαπώ, Βρεσλάντα. Ακόμα και τη Λέδη Γιούσεβα, όλους τους αγαπάω. Αχ, μακάρι να τα καταφέρω και να σπάσω αυτή την κατάρα αύριο. Δεν θέλω να σας αναστατώσω, αλλά όλοι σε ένα Κουλιέτσικο ζούμε. Καλή τύχη σε όλους μας! Ξημέρωσε. Και όλα βαίνουν καλώς. Πάμε, πουλάκι μου. Ράντα, κανένα νέο? Τι νέο? Πάμε για την κατάρα, ισχύει ακόμα? Και πού να ξέρω εγώ? Θα διαβάσουμε την εφημερίδα. Καλή ιδέα. Έβρεξε πάλι χθες. Πού το λέει? Δεν το γράφει. Το νιώθω. Η εφημερίδα είναι υγρή. Να πάει γιατί κατόρθωσε τους σκύλους. Αποκλείεται. Ο δικός μου σκύλος θα κάνει μέσα. Έχεις σκυλό? Όχι. Αλλά άμα είχα δεν θα έκανε μέσα. Γι' αυτό σου λέω δεν είναι ο σκύλος μου. Έλα να προσευχηθούμε, Λένια, για τη σωτηρία μας. Κύριε, εσύ είσαι στους ουρανούς και εμείς εδώ κάτω στο Κουλιέτσικοφ. Η πόρτα ήταν. Όχι, κάποιος χτυπάει. Άνοιξε, η δασκάλα θα είναι. Τράβα. Προς τα μέσα, Λένια. Προς τα μέσα. Ξέρετε τι ώρα είναι? 6 παρατέταρτο, 8 παρατέταρτο. Εμείς δεν έχουμε ρολόι. Διάλεξε ό,τι ώρα θέλει. Μα δεν καταλαβαίνετε. Εχθές το βράδυ η Λέδη Γιούσεβα μου είπε ότι από τη στιγμή που έχω έρθει στο Κουλιέτσικο έχω μόνο 24 ώρες για να σπάσω την κατάρα. Εγώ ήρθα εχθές στις 9 το πρωί. Τώρα είναι 8. Έχω μόνο μία ώρα. Αχ, βοήθαμε, Θεέ μου. Είσαι άτυχη. Πριν 2 λεπτά συνομιλούσαμε με το Θεό. Σας παρακαλώ, φωνάξτε το γιο σας, το Λεώνε. Δεν έχω καθόλου χρόνο για χάσιμο. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι κάποιον ακούω. Πρέπει να έρχεται. Λεώνε. Να, ήρθε. Καλημέρα, μητέρα. Καλημέρα, πατέρα. Καλημέρα, δασκάλα. Τα πέτυχε και τα 3 έχει γίνει σφαΐνι. Με συγχωρείτε. Με όλο το σεβασμό, αλλά σήμερα ο Λεώνε πρέπει να είναι εντελώς συγκεντρωμένος. Εσείς πρέπει να φύγετε. Να φύγουμε, Νικολάη. Να φύγουμε. Θα φύγουμε και θα φροντίσουμε να σας ενοχλήσει κανένας. Άντε, γεια σου, Λεώνε. Γεια σου. Καλή νύχτα. Γεια σου, Αγγελέ μου. Και αν θέλετε τίποτα να σας φέρουμε για φαγητό, θα φύγετε καμία φορά. Νικολάη, δεν πάνε καλά τα πράγματα. Εγώ είμαι πάντα. Κάτι μυρίζομαι εδώ πέρα. Κάτι μυρίζομαι. Το βλέπω. Έλα. Λεώνε,
Εχθές το βράδυ σκεφτόμουν ότι αυτό που πάμε να κάνουμε, ότι δεν θα τα καταφέρουμε. Δεν θα τα καταφέρω, λένε. Μόνο ένα θαύμα μπορεί να μας σώσει. Και πρέπει να προσπαθήσουμε να γίνει αυτό το θαύμα. Τι είναι θαύμα? Θαύμα. Είναι αυτό που κάνει ο Θεός. Να, η αγάπη, ας πούμε. Το ομορφότερο θαύμα. Τώρα όμως πρέπει να ξεκινήσουμε. Αυτό είναι μαθηματικά για τον νηπιαγωγείο. Δεν είναι λίγο προχωρημένα για μένα? Όχι, πιο κάτω δεν έχει. Λοιπόν, πρόσεξε. Κοίταξε. Το βλέπεις αυτό? Εσύ το κοιτάς. Αυτό είναι το ένα. Είναι το σύμβολο της μονάδας. Σαν να λέμε ένας λέμε, μία αλεξέγια, ένα βιβλίο, ένα δάχτυλο. Κοίταξε τώρα. Κι άλλο ένα δάχτυλο. Ένα και ένα κάνουν δύο. Επανάλαβε. Κάτσε, τι απ' όλα τώρα? Ένα και ένα κάνουν δύο. Κάνω δύο! Μπράβο, Λέωνε! Μπράβο! Τώρα ιστορία, εντάξει! Θα σκίσουμε στοιχεία όπως τα μαθηματικά! Είσαι πολύ καλό! Όχι ιστορία. Συνεχίζουμε με τα μαθηματικά, δεν τελειώσαμε. Πάμε. Δύο και ένα κάνουν τρία. Ακόμα δεν τελειώσαμε το ένα και ένα? Τελειώσαμε, αν θυμάσαι την απάντηση. Θυμόμουν πριν. Εσύ θυμάσαι πόσο κάνουν ένα και ένα? Φυσικά. Τότε γιατί να το θυμηθώ κι εγώ? Αν με αγαπάς θα μου το λες όποτε σε ρωτάω. Μα Λέωνε, τι λες τώρα? Μα για να γίνεις εσύ έξυπνος θα πρέπει να το ξέρεις και μόνος σου. Θα θυμώνεις μαζί μου, δηλαδή έτσι θα θυμώσω κι εγώ άμα γίνω έξυπνος. Λέωνε, δεν θυμώνω, με συγχωρείς, είναι η αγωνία μου που με κάνει και φωνάζω. Λοιπόν, πόσο κάνουνε? Ένα και ένα. Ένα και ένα. Όχι, βρε Λέωνε, μα τι λες, σε παρακαλώ, πάμε να το προσπαθήσουμε πάλι. Πόσο κάνει ένα και ένα? Ένα και ένα. Δεν μπορώ να συνεννοηθώ έτσι, δεν μπορώ. Πώς ήσουν μικρή? Τι πάει να πει πως ήμουν μικρή, τι σχέση και του τώρα? Μα πάλι φωνάζεις, όταν κάνεις ερωτήσεις εσύ φωνάζω εγώ. Όταν ήμουν μικρή, ήμουν πάρα πολύ περίεργη. Ήθελα να μαθαίνω τα πάντα. Πώς γεννιόμαστε, ποιος είναι ο σκοπός του ανθρώπου. Να, τι ερώτηση, ποιος είναι ο σκοπός του ανθρώπου? Λέωνε, σε παρακαλώ, συγκεντρώσου λιγάκι, δεν έχω καθόλου χρόνο. Τι θα γίνει, πρέπει να συνεχίσουμε. Εγώ προσπαθώ να σε μορφώσω. Το ξέρω, Έλανο, δεν κατάφερες να με μορφώσεις, κατάφερες να με ενδιαφέρεις και αυτό για μένα έχει σημασία. Πάει, θα τρελαθώ. Ξανά από την αρχή, πάμε. Τα καναρινίστικα καλύτερα από το καναρίνι, Νικολάη. Σωστά. Θα κρατήσει πολύ αυτή η αγωνία. Και κόβω και τα κρέατα μέσα. Τι γίνεται εκεί μέσα? Καλημέρα, γιατρέ. Σικία, τώρα του μαθαίνω. Καλημέρα, γιατρέ. Έχω ένα επίγον γράμμα για τη δασκάλα. Ησυχία, διότι είσαι σε σχολική περιοχή. Μα έχω ένα σημαντικό γράμμα για τη δασκάλα. Γράφει επίγον, γι' αυτό πήγα μόνο σε 3 λάθος σπίτια πριν. Πού είναι η δασκάλα? Πού είναι η δασκάλα? Φύγε τώρα, φεύγω αργότερα, δεν βλέπεις τα χείλη σου. Έχει δουλειά να αποφυτίσει από τη γυμναστική πρώτα. Δεν πάνε καλά τα πράγματα, Νικολάη, δεν πάνε καλά. Να προσευχηθούμε στο Κύριο, Νικολάη. Να προσευχηθούμε. Μπορεί να έρθει σε λίγο η δασκάλα να μας μιλήσει. Δεν ξέρεις. Να προσευχηθούμε. Να σας πω κάτι. Ησυχία. Κάτι θέλει να μας πει η δασκάλα. Ο Θεός θα βάλει το χέρι. Και το πόδι του να βάλει, εκεί θα γίνει η δουλειά μας. Λοιπόν, τι να σας λέω, δεν έγινε απολύτως τίποτα. Και επειδή δεν έχω καθόλου χρόνο και πρέπει να σας πω πάρα πολύ γρήγορα τι θέλω, γιατί μετά μπορεί να μην έχω την εξυπνάδα να το κάνω. Αγαπώ το γιο σας, το Λέωνε. Γι' αυτό θέλω να ζητήσω το χέρι του. Να πάρεις το χέρι του και να μείνει το παιδάκι μου κουλό. Και λοιπόν, τι σε νοιάζει, τι ανησυχείς, θα έχει το άλλο. Τώρα, όσο ακόμη τον αγαπάω, γιατί μετά μπορεί να μην γνωρίζω την έννοια της λέξης. Μέχρι το ρολόι της εκκλησίας να χτυπήσει 9, χρειάζομαι μία απάντηση. Νικολάη, εγώ άλλη κουβέντα την βλέπω. Εγώ λέω να της τον δώσουμε. Μα μόνο το χέρι του ζήτησε. Και λοιπόν, αν ζήταγε το κεφάλι του θα το δίνες. Εγώ λέω να της τον δώσουμε από ολόκληρο και να μην το κόψουμε. Πρώτη φορά μιλάς σωστά, Νικολάη. Μπράβο, να μην τον κόψουμε. Και τρέμε. Ποια, τι
Αχι, τρέμε. Αυτή που ρίχνει τα νερά από το βουνό. Εκεί κοιμάσα. Δεν θα τον επιτρέψει το γάμο. Μια στιγμή. Αν ένας ξένος ή μια ξένη παντρευτεί στο κουλιέσικο, πριν γίνει ηλίθιος σαν και εμάς, τότε ο γάμος είναι έγκυρος. Αυτό δεν το ήξερα. Το είχε βάλει ιστερόγραφο ένας κόμις της οικογένειας Γιούσεβα για να κάνει την κατάρα πιο μοντέρνα. Δεν θα ξαναδείτε το παιδάκι σας. Γι' αυτό να ξέρετε ότι θα ζει κάπου μακριά, ευτυχισμένος και έξυπνος. Νικολάη, δεν ξαναδώ το παιδί μου. Να του το κόψουμε το χέρι καλύτερα. Έλα, γιατρέ, εδώ στην άδειά σου τώρα τη δασκάλα, άιντε. Ή δώσε τη σε μένα. Αυτό είναι απόφαση. Και εγώ δεν μπορώ να παίρνω αποφάσεις. Να αποφασίσει ο ύψιστος. Ο ύψιστος. Τι έχεις, Αλεξία? Αχ, τίποτα. Σκέφτομαι, Λέωνε μου, σκέφτομαι όσο ακόμα μπορώ. Δεν κατάφερα να σε κάνω να πετάξεις πάνω από λίμνες και βουνά. Αλλά δεν θα σε αφήσω. Θα μείνω εδώ για πάντα και ας ζήσω στο σκοτάδι της άγνοιάς μου. Όχι, Αλεξία, τρέχα να σωθείς. Υπάρχουν ηλίθιοι σε άλλα χωριά. Τουλάχιστον να μην γίνεσαι κι εσύ ηλίθια. Λέωνε, άκουσε τα λόγια μου και μη με ξεχάσεις ποτέ. Σ' αγαπώ με όλη μου την καρδιά. Ακούτε, η καμπάνα της εκκλησιάς βαράει. Πάλι χτυπάνε καμπάνες για μας. Καμπάνες λύπης και όχι χαράς. Έφτασε η ώρα. Τώρα πια από όλες τις ώρες έφτασε, θα σε γελάσω. Λέωνε, μην ξεχάσεις τα λόγια μου ποτέ. Δασκάλα. Πολύ συγκινητική σκηνή. Μου έρχεται να γελάσω. Τον αγαπάς? Τι είναι αυτό? Έχω ένα επίγον γράμμα για σένα. Αν το χρειαστείς, φωνάξε με. Σ' αγαπώ, Λέωνε, σ' αγαπώ. Δώσ' τους την άδειά σου, άντρα μου. Πες τον να παντρευτούνε. Ναι, αλλά να δω και πρώτα τι ώρα είναι. Θέλω να μάθει όλο το κουλιέτσικο, Φώτη. 9 η ώρα στο κουλιέτσικο και όλα βαίνουν καλώς. 9 η ώρα στο κουλιέτσικο και όλα βαίνουν καλώς. Θαυμάσια νέα. Μαμά, παπά, η Αλεξία θέλει να μας πει κάτι. Αλεξία, μίλα! Μίλα? Πού έχει μίλα, δεν βλέπω. Αυτό που δασκάλας κάτω έχω ξαναδεί. Μήπως είναι το δικό σου? Μοιάζει με το δικό σου. Εννοώ κάτι έχεις να μας πεις. Μίλησε! Δεν έχω να πω τίποτα. Η καινούργια ηλίθη μοιάζει πιο ηλίθη από εμάς. Αυτό ξέρεις γιατί. Γιατί τους γνώρισες καλά, γίνανε ηλίθιοι και τους συγκρίνεις. Ενώ εμάς δεν μας ήξερες πριν μας χτυπήσει η ηλιθιότητα. Αγαπητή δασκάλα, θέλεις ακόμα να παντρευτείς το γιο μας? Τιμή μου, κύριε. Ωραία. Μια χαρά. Οπότε θα το γιορτάσουμε. Λεώνε μου, να φυτέψεις μερικά λαχανικά στο κήπο και να έχουμε σαλάτα το βράδυ, εντάξει? Ωραία. Και να κατεβείς την ταράτσα, να πάει να ταΐσεις το καναρίνι, γιατί έχει από χτες να κάνει την ανάγκη του. Πάμε εμείς, πάμε να ακούσουμε τα παιδιά. Πάμε. Λέωνε, εδώ πριν κάναμε μάθημα. Τι λέγαμε? Συμμορείτε, είπες ότι με αγαπούσες και αν το ξεχνούσες ή να σου το θυμίσω μετά τις 9. Μ' αγαπάς? Τι θα πει αυτό, δεν ξέρω. Μήπως, άμα με φιλούσες θα το θυμόμουν? Αμέσως. Α, καλό ήτανε. Αλεξία, όσο λιγότερα ξέρεις, τόσο καλύτερα φυλάς. Και όσο καλύτερα φυλάω, τόσο πιο έξυπνη γίνομαι. Λέωνε, κοίταξέ με και πες μου τι βλέπεις. Μία που ξέρει να φυλάει καλύτερα. Όχι, Λέωνε, δεν κατάλαβες. Παρίστανα την ηλίθεια. Παρίστανα στην ηλίθεια. Αυτό δεν μου φαίνεται και πολύ έξυπνο. Είναι, σε λίγο θα δεις. Και η κατάρα? Η κατάρα δεν με έπιασε. Στην αρχή, βέβαια, είχα λίγο αγωνία. Ειδικά όταν το ρολόι χτύπησε 9. Μετά όμως δεν έγινε τίποτα. Έτσι κατάλαβα ότι η κατάρα σε πιάνει μόνο άμα το θέλεις.
Η ηλικιότητα του Κουλιέτσικοφ οφείλεται στην ενοχή, στο φόβο και στην υποταγή σε κάποιο τύρανο. Κατάλαβες τώρα? Όχι, δεν σου λέω ψέματα, όχι ακριβώς. Να λέω ναι. Αν όταν ήσουν μικρό παιδί, ο πατέρας σου έλεγε ότι είσαι κακό παιδί, τι θα γινόταν? Θα με έδερνε από τη μέρα που γεννήθηκα. Όχι, Λέωνε, θα το πίστευες. Και θα με έδερνε. Λέωνε, πρόσεξέ με. Έχω ένα σχέδιο για να σπάσει κατάρα και να σωθείτε από τους Γιούσεβες. Τι σχέδιο? Να παντρευτείς τη Γιούσεβα. Να, πού είσαι ηλίθεια τώρα? Όχι, δεν κατάλαβες. Όχι, τι λέει την Γρηγόρια. Τώρα με τρόμαξε. Εμένα θα παντρευτείς, Λέωνε. Εγώ θα είμαι η Γιούσεβα. Κατάλαβες? Αφού το ξέρεις καλύτερα. Λοιπόν, έχω ένα σχέδιο όπως σου είπα. Τώρα θα πρέπει να φύγω για να ετοιμάσω το σχέδιό μου. Αύριο, Λέωνε μου, αύριο θα είσαι πάλι έξυπνος και θα με αγαπάς. Αλεξέα, είμαι πολύ συγκινημένος. Θα φύγω αμέσως για να καθαρίσω το μυαλό μου από τις βλακίες για να μπορεί να βγει εξυπνάδα. Πάω να βρω τη Λέδη Γιούσεβα. Για μένα μιλούσε, το βλέπω. Τη συμπαθείτε πιο πολύ από μένα. Εμπρός, παραδεχτείτε το. Εγώ όμως θα δίνα τα πάντα. Δύναμη, πλούτο, για να είμαι εγώ η πρωταγωνίστρια. Δεν θα χρειαζόταν έτσι να φοράω αυτό το ηλίθιο ρούχο. Ορίστε, ορίστε. Εγώ σας μιλάω και εσείς ούτε που μου δίνετε σημασία. Βέβαια, το μόνο που σας ενδιαφέρει είναι αν θα παντρευτούν αυτοί οι δύο. Λοιπόν, ξέρετε κάτι. Εύχομαι να ρίχνει κατακλυσμό όταν θα φεύγετε όλοι εσείς από εδώ μέσα. Γιούσεβα, γεια σου. Με θυμόσαστε? Είμαι η τάδε Τόσκι. Ακούστε τώρα. Τι τρέχει τάδε? Να, σας άκουγα τώρα που μιλάγατε και θέλω να ξέρετε ότι αν και έχω χάσει την περισσότερη ξυπνάδα μου... Όλοι! Ναι, όλοι, αλλά δεν είμαι και ανέστητη. Σας βλέπω δυστυχισμένη, επειδή όλοι σας αντιπαθούν και αυτό εμένα με στεναχωρεί. Εμένα να δεις. Δηλαδή, τι θες να πεις, ότι εσύ με συμπαθείς? Όσο ηλίθια και να είμαι, σε αυτό έχω άποψη. Όχι και πάρα πολύ. Να, βλέπεις, το ήξερα εγώ. Μα, γιατί δεν κάνετε κάτι συμπαθητικό, έστω για μια φορά? Εγώ δεν ξέρω. Εμένα έτσι με μεγαλώσανε. Ο πατέρας μου, από μικρή που ήμουν, μου έλεγε: Γρηγόριο, παιδί μου, αν θέλεις να κρατήσεις τη δύναμή σου, δεν πρέπει ποτέ να δείχνεις καλοσύνη στους χωριάτες. Πρέπει πάντα να σε τρέμουνε και να σε φοβούνται. Εσείς το συμπαθούσατε τον πατέρα σας? Δεν μπορώ να πάρω απόφαση σε αυτό. Σαν να λέμε όχι και πάρα πολύ. Κρατάς μυστικό. Τάφος. Ανοιχτός ή κλειστός? Σφραγισμένος. Άκου λοιπόν. Όταν ήμουν 9 μηνών, πήγα να το σκάσω από το σπίτι μπουσουλώντας. Μάλιστα, είδατε που σας τα λέω. Γιατί δεν κάνετε κάτι συμπαθητικό μια φορά μόνο, να νιώσει χαρά όλο το χωριό? Κάτι? Σαν τι κάτι, ας πούμε, κάτι σαν μπάρμπεκιου? Ναι, δεν λέω. Καλή ιδέα, εγώ έλεγα κάτι διαφορετικό, κάτι πιο πρωτότυπο, να ας πούμε, σαν παράδειγμα... Γιατί δεν σπάτε την κατάρα? Εγώ δεν μπορώ. Η κατάρα θα σπάσει μόνο αν ο Λεώνος Ζουμπρίσκι παντρευτεί εμένα. Ή κάποια άλλη Γιούσεβα. Μα δεν υπάρχει άλλη Γιούσεβα. Εγώ είμαι η τελευταία απόγονος. Και αν είχατε κόρη? Δεν είμαι παντρεμένη και δεν μ' αρέσουν τα εξόγαμα. Αποκλείεται. Και αν υιοθετούσατε κάποια? Κάποια? Σαν ποια κάποια? Εμένα. Εσύ? Μόνη είμαι, υποχρεώσεις δεν έχω. Εντάξει, δεν είμαι και πολύ έξυπνη τώρα αυτή τη στιγμή, αλλά ποιος ξέρει, αν σπάσει η κατάρα, μπορεί και να γίνω. Ενδιαφέρουσα πρόταση. Μάλιστα πάντα ήθελα μια κόρη να μου κάνει παρέα.
Κι εγώ δεν γνώρισα ποτέ μου μητέρα. Αλεξέιο, darling, θέλεις να σε υιοθετήσω? Θέλω, μαμά. Και λες μετά από αυτό να με συμπαθήσει ο κόσμος? Φυσικά, μα δεν βλέπεις τα πρόσωπά τους, σου χαμογελάνε ήδη. Αχ, ναι, έχεις δίκιο. Μπράβο, Αλεξέιο, δεν ξέρεις τι σημαίνει αυτό για μένα. Ναι, πάμε όμως τώρα να υιοθετήσουμε, να ετοιμάσουμε τα χαρτιά της υιοθεσίας και να ειδοποιήσουμε και την οικογένεια του Λεόνε. Είσαι έτοιμη, μαμά? Μια στιγμή, άσε με να το απολαύσω. Κοίτα, μου χαμογελάνε. Αχ, σας ευχαριστώ όλους. Θέλετε να έρθετε στο σπίτι μου και να φάμε? Και να μην θέλετε, είστε όλοι καλεσμένοι στο γάμο της κόρης μου. Κόρη μου, τα μαλλιά σου θέλουν σουλούκωμα. Δεν είναι κούκλα, αληθινή είναι. Αχ, Νάτα, μετά από αιώνες θα μείνει χωρίς κατάρα. Μου ήρθε κάτι απέσιο. Τι? Σκέψου όταν δεν θα υπάρχει πια κατάρα να ανακαλύψουμε ότι είμαστε πραγματικά ηλίθιοι. Τι είχαμε, τι χάσαμε. Δείχνω ηλίθεια, δεν είναι? Αχ, λεβεντιά κόρη, έχετε λέει δικιούσεβα. Μπράβο σας, μπράβο σας. Ναι, μπράβο. Την έχω εδώ και 10 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα και δεν μου έχει δημιουργήσει κανένα απολύτως πρόβλημα. Ναι, γιατί έγινε ηλίθεια και δεν ξέρει σε ποια μάνα έπεσε. Α, σε λίγο θα την πάρει ο γαμπρός και γλιτώσουμε την κακομούτσου. Πάντως μου πήγαινε και εμένα το δικό. Πού πήγαινε, δεν το φόραγες? Να μου δώσει την καινούργια της διεύθυνση να της στέλνω τα γράμματα. Α, δικαστής. Αγαπητοί φίλοι, συγκεντρωθήκαμε εδώ για το γάμο αυτών των δύο νέων. Χάρη στην καλή θέληση της αγαπητής μας Λέδη. Ευχαριστούμε, Λέδη Γιούσεβα. Να πλησιάσει νύφη. Νομίζω σένα λίγο. Αφού εσύ είσαι κόρη μου, εσένα λέει.
να πλησιάσει ο γαμπρός. Ο γαμπρός λέει. Όχι εσύ, γιατρέ. Αυτός είναι ο γαμπρός, εσύ είσαι παντρεμένος με τη Λένια. Άμα πας, θα σε πούνε δίγαμο. Και δεν θα έχουν άδεια. Όλοι οι ηλίθιοι είμαστε, αλλά ο γιατρός στο τερμάτι. Πήγαινε, αγόρι μου, Κοντάτης. Πήγαινε. Αλεξέα, το σχέδιό σου είναι πολύ έξυπνο. Ευχαριστώ, Λέων. Γιατρέ Ζουμπρίσκι, δίνεις την άδειά σου το γιο σου να παντρευτεί. Ναι. Είσαι σίγουρος ότι είπες ναι? Μάλλον. Και εσύ, Αλεξέγια, κόρη της Λέδη Μιχαήλοβνα Γιούσεβα. Τρέμε. Όχι, μην το κάνετε αυτό σήμερα. Σήμερα έχουμε γιορτή. Κάποιος φούρνος θα γκρεμίσει και δεν εξηγείται. Και εσύ, Αλεξέγια, δέχεσαι κι ασύζυγό στο Λεόνε. Γιατί όχι? Όχι, τον δέχομαι. Τον δέχεστε? Εσείς τον δέχεστε? Γιατί εσείς τον παντρεύεστε? Αλεξέγια, πρέπει να πεις στον δικαστή, τον δέχομαι. Στον δικαστή τον δέχομαι. Μη λες ότι λέω. Να πεις αυτό που λέει ο δικαστής. Και τι λέει? Τον δέχομαι. Πες απλά, τον δέχομαι. Η μαμά λέει τον δέχομαι. Αρχίζει και μου δίνεις τα νεύρα αυτή η κατάρα. Και εσύ, Λεόνε, δέχεσαι για σύζυγό σου την κόρη της Λέδη Γκρεγόρια. Τι δέχομαι. Με τέτοια ομορφιά και τέτοια εξυπνάδα, όποια ήθελε θα έπαιρνε. Όποια ήθελε παίρνει σε ηλίθια έκδοση πλέον. Το δαχτυλίδι. Ναι. Εγώ το έχω. Είναι από τον πρόγονο του τότε Λεόνε πριν 200 χρόνια. Και το πήρα από τον γιατρό που το είχε για κοιμή όταν έγινε ηλίθιος. Ωραίο κρεμμύδι. Παπαγάλος είναι, δεν το βλέπεις? Όχι. Βάλε το δαχτυλίδι στο χέρι της. Πώς θα κάνει δουλειές με αυτό το πράγμα? Τώρα θα επαναλάβετε. Με αυτό το δαχτυλίδι παντρευόμαστε. Μόνο το ζεύγος. Με αυτό το δαχτυλίδι παντρευόμαστε. Προτού σας ονομάσω αντρόγυνο, έχω την υποχρέωση να ρωτήσω. Υπάρχει κάποιος που να έχει σοβαρό λόγο να μην γίνει αυτός ο γάμος? Όχι. Με την εξουσία που μου δίνει ο νόμος, εγώ ο δικαστής του Κουλέτζικοφ. Μια στιγμή. Γιατί έχετε αντίρρηση? Φυσικά και έχω αντίρρηση. Αυτή η κόρη δεν είναι η κόρη μου. Τι είναι αυτό που λες, μαμά? Με πέρασες για τρελή. Νόμιζες ότι θα άφηνα να μου ξεφύγει τόσο εύκολα όμορφος. Μα το χαρτί ο Θησίας. Θησιοδεσίας. Είσαι τόσο ηλίθια. Με εμπιστεύτηκες τόσο που ούτε καν κάθισες να το διαβάσεις. Ορίστε, κοιτάξτε όλοι. Εδώ δεν λέει ότι την υιοθέτησα, λέει ότι της έδωσα διαζύγιο. Διαζύγιο! Δεν είμαστε πια ζεύγος. Και τι θα γίνουν τα παιδιά σας? Παπά, παραλίγο ο γιος μου να παντρευόταν μια χωρισμένη γυναίκα. Σόβρωμα και γόμορα, και να σκεφτείτε ότι ακόμα δεν έχουν υπογράψει την νομοθεσία για τέτοιου είδους γάμους εδώ στο Κουλέτσικο. Μάλλον γιατί μας τυλίθηκε. Ενώ εκεί που είναι έξυπνοι, είδες. Αλεξέα, είναι και αυτό μέρος του σχεδίου? Όχι, αυτό όχι, Λεωνέ. Μη φοβάστε, φίλοι μου. Γάμος θα γίνει. Ο γιος μου δεν θα πάρει όποια κι όποια. Όποια κι όποια, όχι. Θα πάρει μια Γιούσεβα. Εσύ διατρέδωσες το λόγο σου. Και είπες ότι ο γιος σου θα παντρευτεί μια Γιούσεβα. Και πρέπει να κρατήσεις το λόγο σου. Και τον κρατάω. Τα κρατάω. Αυτό που κρατάς είναι το πόδι σου, Νικολάη. Και εφόσον εγώ είμαι η μοναδική Γιούσεβα, εγώ θα παντρευτώ το Λουένε. Από εδώ το είχε, από εκεί που είδε, όπως το ήθελε. Αχ, ακόμη ρε Λεόνε. Αλεξέα, διαφωνείς πολύ με αυτό το γάμο? Τι να πω, τα έχω χαμένα. Μην αργούμε, πλησιάστε. Δεν θα φάμε όλη μας τη μέρα εδώ. Έλα λοιπόν, προχώρα, τελείωνε. Αγαπητοί φίλοι, συγκεντρωθήκαμε εδώ. Έλα, τα ακούσαμε αυτά, παρακάτω. Και εσύ, Λεόνε, δέχεσαι για σύζυγό σου τη Λέδη? Πες ναι, τι δέχομαι. Τα πλούτη και η ξυπνάδα είναι πιο καλά από την ευτυχία. Φέρτε του μια βότκα να μην καταλαβαίνει τι του γίνεται. Αλεξέα, αντίο για πάντα. Την δέχομαι.
Με την εξουσία που μου δίνει ο νόμος, εγώ ο δικαστής του Κουλιέρνικοφ... Μια στιγμή. Τι? Ξεχάσατε αυτό το... μήπως κάποιος έχει αντίρρηση για το γάμο? Εγώ έχω αντίρρηση. Τι θες να πεις? Γιατί έχεις αντίρρηση? Έχω αντίρρηση εγώ, φυσικά. Έχω αντίρρηση. Γιατί έχω αντίρρηση? Έχω αντίρρηση γιατί δεν έχω λάβει ακόμα το επίγον γράμμα μου. Ναι, αυτό είναι άσχετο. Δικαστό. Έχω ένα επίγον γράμμα για τη δασκάλα. Φέρτο μου. Επίγομαι να το διαβάσω. Άστι να το διαβάσει, λέγεσαι. Αυτό δεν γίνεται. Το απαγορεύει ο νόμος. Πρέπει να προσέχουν όλοι. Άσχημα νέα. Η θεία μου και μοναδική μου συγγενής από την Πετρούπολη πέθανε και μου άφησε μόνο χρέη. Αν την καημένη. Γιατί την ήξερες? Πού να ξέρω, μπορεί πριν γίνει ηλίθιος. Πριν πεθάνει όμως, άλλαξε το όνομά της σε Τόλσκι. Μήπως και γλιτώσε από την ατυχία που την κυνηγούσε, αλλά τελικά πέθανε με αυτόν τον καημό. Και πώς ήτανε πριν το όνομά της? Πώς ήτανε? Βικτόρια Μιχαήλοβα Γιούσεβα. Κάπου το έχω ακούσει εγώ αυτό το όνομα. Μήπως είναι το δικό σου? Μπορεί και το δικό μου, δεν θυμάμαι. Τρίχες, ένας παλιός λογαριασμός από τη ΔΕΗ. Τελικά πάντα τους μακρινούς συγγενείς την πατάς. Ελάτε, δεν θα φάμε όλοι μας τη ζωή για ένα γάμο. Έτοιμοι, εσύ Αλεξέγια. Δέχομαι. Εσύ Λεώνε. Του δέχομαι. Έχει κανένας αντίρρηση? Όχι. Τότε... Αλεξέγια στο Λεώνε 1, Αλεξέγια στο Λεώνε 2, Αλεξέγια στο Λεώνε 3, είστε σύζυγοι. Στα 4. Γιατί ξέρεις να μετράς? Τώρα ξέρω. Και εγώ, 35 και 8,43. Επιτέλους, ώρα αφύπνισης στο Κουλιέρνικοφ. Η πιο σημαντική ώρα. Ζλάντα, για πες μου 5 πρωτεύουσες. Μόσχα, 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 Μόσχα. Τώρα πες μου όμως 5 διαφορετικές πρωτεύουσες. Αθήνα, Μαδρίτη, Όστρο, Χαρτούμ, Βιαλή. Τώρα πιάσεις και τα δύσκολα. Νικολάη, θα λιποθυμίσω. Νικολάη, θα λιποθυμίσω. Τίποτα. Η περίκληση αδρεναλίνης και σου φεύγει αυτή. Από τη συγκίνηση, Λένια μου, δεν είναι τίποτα. Σύνελθε, Λένια μου. Νικολάη, τελικά είσαι καλός γιατρός. Σ' αγαπάω, βρε Λένια, σ' αγαπάω. Και εγώ σ' αγαπάω, Νικολάη. Ναι, νομίζω την καρδιά μου. Σ' αγαπάω. Αλεξέη, και εγώ σε αγαπάω. Το νιώθω επιτέλους. Τα καταφέραμε, Λέωνε μου, είδες, τα καταφέραμε και εγώ σε αγαπάω. Δηλαδή, πάει κατάρα. Πάει κατάρα, πας και εσύ και πάω να μαγειρέψω, να φτιάξω γλυκά. Να, όλο το χωριό θα κεράσω. Αχ, ευχαριστώ Θεέ. Εγώ τόσα χρόνια γιατί πουλάγα άχρηστα πράγματα. Γιατί δεν έκανα επενδύσεις σε ακίνητα. Μην το λες αυτό, Ζλάντα. Η ακίνητη περιουσία, όταν υπάρχει πολιτική αστάθεια, δεν αποδίδει. Διότι ανεβαίνει ο πληθωρισμός. Όλοι έγιναν έξυπνοι. Δεν έχω καμιά δύναμη πάνω τους. Τώρα, Λέδη μου, είμαστε όλοι ίσοι. Ένα λεπτό, όχι εντελώς ίσοι. Πρέπει να διασφαλιστούν τα δικαιώματα των γυναικών συνταγματικά. Και μετά. Πάμε, Νικολάη, πάμε. Η πίστη και η επιμονή σου μας έσωσαν, Αλεξέια. Όχι, Λέωνε μου, η αγάπη μου για σένα μας έσωσε. Επίμονη όπως πάντα. Όμως έχω και τη δική μου άποψη σε αυτό το θέμα, ό,τι και αν λες. Έχεις και άποψη τώρα. Εσύ δεν ήξερες ούτε πόσο κάνουν ένα και ένα. Παρελθόν αυτά, αγάπη μου, αναφέρεσαι στο παρελθόν, άμα δεν έχεις επιχειρήματα για το παρόν. Τελικά, καλά τα κατάφερες, δασκάλα. Όλα έχουν τη λύση τους. Εσύ τι θα κάνεις τώρα? Εγώ θα φύγω, ίσως βρω και κάπου δουλειά. Λοιπόν, ξαδέρφη, σιδεροκέφαλη για τον γάμο σου. Καλή τύχη και σε σένα. Τελικά, δεν είναι και
τόσο παράξενη αυτή η ιστορία, έτσι δεν είναι? Όλοι μας έχουμε συναντήσει κάποιον που να έχει ζήσει στο Κουλιέτσικοφ. Ένα θείο, μια γειτόνισσα, τον προϊστάμενό σας. Για παράδειγμα, ο Κούκους έφτιαξε τα πιο παράξενα σχέδια ρολογιών, τα έστειλε στη Μόσχα, όπου έγιναν περιζήτητα. Τώρα μένει πλέον μόνιμα στη Μόσχα. Ο δικαστής, μετά από 2-3 χρόνια εξουσίας, έγινε αχόρταγος και καταδικάστηκε τελικά για χρηματισμό. Έκανε 2-3 χρόνια φυλακή, έγραψε τα απομνημονεύματά του και γίνανε bestseller. Η Μάσα παραιτήθηκε από το ταχυδρομείο. Έγραψε ένα μυθιστόρημα για την κατάρα του Κουλιέτσικο. Το έστειλε σε ένα εκδότη, μα το μυθιστόρημα χάθηκε στο ταχυδρομείο. Η Ζλάτα άνοιξε χασάπικα. Πολλά χασάπικα. Τόσα που χρεοκόπησε. Κι έτσι απέδειξε ότι με κατάρα ή χωρίς κατάρα ήταν ηλίθια. Ο Σνέσκι, μόλις έσπασε η κατάρα, βρήκε το κοπάδι του. Πούλησε το μαλλί από τα ζώα, έγινε πλούσιος και με άλλους 3 νεόπλουτους γίνανε οι αρχηγοί στο ετήσιο καλλιτεχνικό φεστιβάλ. Η Λέιντι Γκρεγόρια Γιούσεβα σπούδασε θεολογία και έγινε ηγουμένη του πηγού μοναστηριού. Όταν πιάνει τη συνασία, σε αυτήν πάνε τους προσέρχονται για κανένα βροχολά. Η Νίνα φτιάχνει τις ωραιότερες πίτες του Κουλιέτσικο και ψωμί με δική της συνταγή και δεν προλαβαίνει τις παραγγελίες. Γι' αυτό άνοιξε 2 παραρτήματα σε διπλανά χωριά. Η αγαπημένη μου αδερφή Λένια, η κυρία Ζουμπρίσκη, ήταν η πρώτη γυναίκα δήμαρχος και ασχολήθηκε με τα δικαιώματα των κακοποιημένων γυναικών. Ο κύριος Ζουμπρίσκη τη βλέπει πλέον μόνο με ραντεβού. Αλλά και αυτός έκανε μεγάλη καριέρα. Έγινε ένας από τους πιο σπουδαίους γιατρούς της Ρωσίας και μέλος της Ρώσικης Ακαδημίας Επιστημών. Ωστόσο, ένα βάζο με μαρμελάδα δεν μπορεί να το ανοίξει. Ο Λεόνεμ ήτανε και είναι ένα θαύμα. Έγραψε παιδικά μυθιστορήματα και ταξίδεψε με την Αλεξέγια του πάνω από βουνά και θάλασσες που τόσο ονειρευόταν. Όσο για την Αλεξέια μου, παρέμεινε δασκάλα. Περιζήτητη και σε άλλα χωριά, αλλά δεν προλαβαίνει. Ποτέ οι δάσκαλοι δεν προλαβαίνουν. Υπάρχουν τόσα Κουλιέτσικοφ εκεί έξω στον κόσμο. Το σημαντικότερο μάθημα όμως μου το δίδαξε ο ίδιος ο Λεόνε. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα σε αυτόν τον κόσμο, καλό ή κακό, που να μπορεί να καταστρέψει μια αγνή και ερωτευμένη καρδιά.
Και εγώ ευχαριστώ όλη την θεατρική ομάδα του Συλλόγου, τα ονόματα που ακούσατε προηγουμένως, τη δασκάλα μας, ένα δυνατό χειροκρότημα στη δασκάλα μας. Τα κατάφερε και πάντα πιστεύουμε στη δασκάλα μας, γιατί όλο αυτό το διάστημα αυτό που μας ενέπνευσε ήταν ότι στο τέλος θα τα καταφέρουμε και τα καταφέρανε πάρα πολύ ωραία. Να είναι καλά, καλή συνέχεια τους ευχόμαστε και σε εσάς καλή συνέχεια στις διακοπές σας. meravigliose, casi d'amore appassionate, solo baci chiedo a te, yeah, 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 yeah. Con 24.000 baci, così frenetico l'amore, in questo giorno di follia, ogni minuto è tutto mio. Meravigliose, casi d'amore appassionate, ma solo baci chiedo a te, yeah, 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 yeah. Con 24.000 baci, così frenetico l'amore, in questo giorno di follia, ogni minuto è tutto mio. Con 24.000 baci, tu mi hai portato alla follia, con 24.000 baci, ogni secondo è tutto mio, con 24.000 baci.
τα φτάνω. Έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά, δώσ' μου να ανέβω. Σε ένα Θεό, σε σένα τώρα πιστεύω. Χέρια ψηλά κι όλα τα φτάνω. Έλα να πάμε απ' την αγάπη πιο πάνω. Χέρια ψηλά κι είμαι μαζί σου. Έτσι κερδίζω στη ζωή τη ζωή σου. Όλος ο κόσμος γύρω λέει σ' αγαπάω. Παρούσκα! Είσαι πολύ καλός. Ανάποδα από έχουν. Όχι βρε. Αφού είναι τρελός. Από τη λεπτή πλευρά του πίσω. Έχει ακροβατικό. Ανάποδα να το κάνει καλά. Θα κάνεις και χορευτικό θα έχει. Στο τέλος θα νομίζουν να είναι απέναντι. Κάνει και κάτι τέτοιο με το...